Στο σημερινό μάθημα θα μιλήσουμε για κεφαλίδες και υποσέλιδα στο Word. Μετά την ολοκλήρωση της παρουσίασης θα μπορείς να αναγνωρίζεις την έννοια της κεφαλίδας και του υποσελίδου, εξηγείς τη χρησιμότητά τους, εισάγεις κεφαλίδα και υποσέλιδο σε ένα έγγραφο Word και τέλος, να επεξεργάζεσαι το περιεχόμενό τους. Κεφαλίδα. Η κεφαλίδα είναι το μέρος που βρίσκεται στο πάνω μέρος της σελίδας. Εκεί μπορούμε να γράψουμε έναν τίτλο, το όνομα του μαθήματος ή άλλες πληροφορίες. Παρακάτω υπάρχει ένα παράδειγμα κεφαλίδας. Υποσέλιδο. Το υποσέλιδο είναι το τμήμα που βρίσκεται στο κάτω μέρος της σελίδας. Εκεί μπορούμε να προσθέσουμε πληροφορίες, όπως τον αριθμό της σελίδας, την ημερομηνία ή το όνομα του αρχείου. Επίσης ένα παράδειγμα. Στη συνέχεια θα αναλύσουμε πώς βάζουμε κεφαλίδα. Πατάμε εισαγωγή, επιλέγουμε κεφαλίδα, διαλέγουμε στυλ. Γράφουμε το κείμενο. Στη συνέχεια θα αναλύσουμε πώς βάζουμε υποσέλιδο. Πατάμε εισαγωγή, επιλέγουμε υποσέλιδο, διαλέγουμε στυλ. Γράφουμε το κείμενο. Επιπλέον, μπορούμε να εισάγουμε και αριθμό σελίδας. Αυτό είναι πολύ χρήσιμο σε μεγάλες εργασίες και έγγραφα. Αυτό γίνεται, εισαγωγή αριθμό σελίδας, επιλογή θέσης. Μπορούμε να αλλάξουμε το κείμενο, το μέγεθος, στη γραμματοσυρά. Κάνοντας κλικ μέσα στην κεφαλίδα ή στο υποσέλιδο, μπορούμε να επεξεργαστούμε το κείμενο και να αλλάξουμε τη μορφοποίησή του, όπως το μέγεθος και τη γραμματοσυρά. Μικρή άσκηση. Δοκιμάστε να βάλετε μια κεφαλίδα, ένα υποσέλιδο, έναν αριθμό σελίδας. Τώρα μπορείτε να δοκιμάσετε μόνοι σας να προσθέσετε μια κεφαλίδα, ένα υποσέλιδο και έναν αριθμό σελίδα σε ένα έγγραφο Word. Ευχαριστώ για την παρακολούθηση. Σήμερα μάθαμε πώς να προσθέτουμε κεφαλίδες και υποσέλιδα στο Word. Ευχαριστώ που παρακολουθήσατε. Αν σας άρεσε το βίντεο, κάντε like και εγγραφή στο κανάλι για περισσότερα μαθήματα πληροφορικής.